Έχει ρασπακ. Πες να τον έχετε τώρα, σημαδεύει. Όχι, δεν το δω. Γιατί την έκανε αυτή η μαλακία τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω ρε φίλε. Έχει military pack. Έχει military pack. Για θες να πας από πίσω του. Έχω έρθει στην πυροσβεστική. Να το, ακόμα εδώ είναι. Έχει ένα ζομπί. Δίνω ένα ζόμπι, φύγει. Έλα ρε μαλάκα, γιατί το φαίνεις πάνω μου ρε Ηλία. Ρε μαλάκα, δεν το φέρα πάνω σου. Λοιπόν, είμαι στην πυροσβεστική, τι κάνω. Είναι πίσω το ταχυδρομείο τώρα. Έλα, σκότωσε το γάμο την Παναγία του. Εκεί που τον είχα ρε μαλάκα τώρα. Να το σέναψε, έκανε κίνηση. Ρε μαλάκα. Πόσο ήδη ήμασταν, Πατάκο. Το 18. Ναι. Ρε μαλάκα. Το μέντε. Ρε μαλάκα, δεν το φέρα πάνω στο ζόμπι. Είναι απ' έξω, Ω, χακεράς είναι, μάγκες. Είναι χακεράς, μάγκες. Είναι χακεράς. Βάραγε και ξαφνικά γύρισε στο Ναι, είναι χακεράς. Βαράει εμένα. Με πετυχαίνει. Γι' αυτό με κατέβασε έτσι ρε μαλάκα.